Σήμερα θα σας δείξω πώς να πάτε στο σπίτι της γάτας. Τώρα πάμε για να δούμε πώς πάμε. Ελάτε. Όσο κοιμόμουν παρατήρησα ότι όλοι οι άνθρωποι πέφταν από μένα πάνω μου γιατί ήθελαν να πέσουν και κάτι μου λέει αυτό το παιχνίδι. Πάμε τώρα να βρούμε το σπίτι της γάτας. Πάμε και προχωράω. Έφτασα σχεδόν, όχι, δεν είμαι στο σωστό δρόμο. Λάθος δρόμος, τώρα πάω σε έναν άλλον δρόμο. Κοντά είμαι, πάμε. Κάπου εδώ είναι. Δεν ξέρω που είναι. Να θυμηθώ. Ωραία, πάμε. Πάμε από εδώ, ωραία. Και τώρα είμαι λίγο κοντά και κάτσε να βρω το σπίτι, είμαι κάπως κοντά. Σχεδόν το βρήκα. Ναι, το βρήκα. Πρέπει να είσαστε εδώ. Πρέπει να είσαστε σε αυτό το χώρο. Και μετά πρέπει να ανέβετε από εδώ. Άμα όμως δεν έχετε κανένα τέτοιο πατουσάκι και δεν έχετε φάει κανένα ψάρι, τότε θα την πατήσετε γιατί πρέπει να ανέβετε γρήγορα εδώ. Πάμε τώρα για να δούμε πώς ανεβαίνουμε. Πάμε. Ωραία. Και γλιστράμε. Ωραία, ανεβήκαμε. Πάμε τώρα να μπούμε εδώ μέσα. Αυτό δεν είναι το σπίτι μας σίγουρα, γιατί αυτό το σπίτι δεν έχει κάποια που μας δίνει κολάρο. Αν όμως έχετε πάρει κολάρο δεν σας δίνει κανείς. Και εδώ είναι αυτός, ο φίλος μας. Και εδώ πρέπει να θυμόμαστε ότι τα φυτά άμα τα σπάσουμε τότε θα κερδίζουμε κάτι. Όσοι είναι καινούργοι στο παιχνίδι πρέπει να τα σπάσουν. Και τώρα πάμε εδώ, είμαστε λίγο κοντά. Πάμε να βρούμε το σπίτι μας. Είμαστε πολύ κοντά, πρέπει να πάμε ακόμα λίγο. Θέλουμε λίγο ακόμα. Ναι, πάμε πάνω. Πάμε ξανά. Πάμε. Εδώ δεν πρέπει να πέσετε γιατί είναι λίγο δύσκολο κομμάτι. Γι' αυτό μην τρέχετε εδώ συνέχεια. Έχετε όμως αναγνωρίσει ποτέ ότι άμα ρίξετε ένα φυτό που μέσα δεν έχει τίποτα, έχει μέσα κάτι? Αυτό το έχετε αναγνωρίσει ποτέ? Και άμα πάτε απέναντι ποτέ που έχει ένα μετρό, έπεσα, ένα μετρό, τότε σίγουρα δεν θα μπορείτε να πάτε γιατί έχει ένα αόρατο τείχος. Άμα το δοκιμάσετε, τότε δεν θα γίνει, ούτε θα δουλέψει, γιατί θα πρέπει να μην είχαν φτιάξει το παιχνίδι έτσι. Και αυτό είναι ένα πράγμα σαν στολίδι, αλλά μην το πιστεύετε ποτέ, γιατί δεν μπορείτε να πάτε και δεν μπορείτε ούτε να κάτσετε εκεί. Εγώ ήθελα μια μέρα να πάω, δοκίμασα, αλλά αυτή τη μέρα δεν πέτυχε. Γι' αυτό δοκίμασα πολλές μέρες και έχει ένα αόρατο τείχος. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε να σκαρφαλώνουμε. Εδώ είχα πει πριν μην πέσετε, γι' αυτό μην πέσετε, είναι λίγο δύσκολο. Εγώ πάντα εδώ πέφτω μερικές φορές, είναι λίγο δύσκολο.
Πάμε τώρα εδώ και ρίχνουμε μερικά βάζα. Εγώ παιδιά τώρα πάω να βρω κάτι που πρέπει να πάμε στο σπίτι, ωραία. Αυτό μην τον δίνετε και πολύ σημασία γιατί δεν σας λέει πολύ σημαντικά πράγματα. Έπεσα. Καλά, ξανανεβαίνω. Ωραία. Είμαι πολύ κοντά. Όποιοι δεν ξέρετε πώς να πάτε σπίτι της γάτας, πρέπει να περιμένετε τις πατούσες να φορτώσουν, γιατί άμα δεν τις περιμένετε τότε θα πρέπει να πέσετε, γιατί η γάτα δεν μπορεί άλλο. Να ξέρετε ότι είμαστε πολύ κοντά και πρέπει να πάμε λίγο ακόμα. Αυτό μην το δίνετε και πολύ σημασία γιατί δεν σας λέει πολλά σημαντικά πράγματα. Σας λέει μόνο ένα πράγμα. Τώρα έπεσα λίγο, θα ξανανεύω από την αρχή. Θυμηθείτε λίγο πώς ανεβήκαμε, γιατί πρέπει να το ξέρετε λίγο απ' έξω για να ξέρετε πώς ανεβαίνετε κάθε φορά. Όποιος ξέρει τι υπάρχει σε ένα μυστήριο, που εγώ δεν το ξέρω, πρέπει να το γράψει. Γι' αυτό είναι άμα μπορεί κάποιος να πάει απέναντι, που είναι εκείνο το μετρό που σας είπα πριν. Και βλέπετε αυτό το φυτό που έπεσε και μετά εξαφανίστηκε και δεν έσπασε. Αυτό γίνεται σε πολλά φυτά, όπως είχα ρίξει πριν κάτω. Είναι ένα μυστήριο που δεν ξέρω και άμα το ξέρετε εσείς, γράψτε στα σχόλια γιατί δεν το ξέρει κανείς. Και πάμε εκεί να δούμε το φίλο μας. Φεύγουμε τώρα λίγο. Αυτό το βάζο βλέπετε έσπασε και εξαφανίστηκε. Γι' αυτό σας λέω ότι μερικά βάζα εξαφανίζονται. Γιατί είναι λίγο δύσκολο να μην εξαφανιστούν. Όποιος μπορεί να πηδήξει από εδώ πέρα, να μου γράψει στα σχόλια για να δούμε αν είναι πολύ σκληρός για αυτό το παιχνίδι. Εδώ μπήκα μέσα από τον τοίχο, το είδατε? Άμα το είδατε τότε δεν είναι πολύ απίθανο. Μερικά πράγματα σε αυτό το παιχνίδι είναι φαντάσματα. Μπορεί. Και γι' αυτό άμα δει κανείς τίποτα φάντασμα, να γράψει στα σχόλια γρήγορα, γιατί εγώ το πιστεύω. Άμα δεν το πιστεύετε εσείς ότι υπάρχουν φαντάσματα, δείτε, ψάξτε και άμα υπάρχουν πείτε μας στα σχόλια. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να ψάχνεις για μυστηριώδη πράγματα. Όποιος του τελειώνει τα πατουσάκια, τότε μετά πρέπει να περιμένει λίγο να φορτώσω. Τώρα έπεσα. Καλά, θα σας ξαναδείξω πώς ανεβαίνουμε για να δείτε λίγο πώς ανεβαίνουμε, να θυμηθείτε. Πάμε από εδώ και μετά πάμε εδώ και προχωράμε από εδώ πάνω και μετά το ξέρετε ότι ανεβαίνουμε. Και άμα θέλετε να φτάνετε συνέχεια στο σπίτι, τότε πρέπει να το ξέρετε πολύ απ' έξω.
Άμα θέλετε να ανέβετε πολύ γρήγορα, τότε κάντε ένα like. Και άμα θέλετε να πάτε πολύ γρήγορα για να δείτε τα φαντάσματα, πρέπει να δείτε κάποια πουλιά, να αφήσετε ένα ψωμί μέσα σε ένα κτίριο και μετά ένα πουλί θα περάσει μέσα από τον τοίχο. Άμα το δοκιμάσετε θα δείτε ότι θα έχω δίκιο, γιατί μερικά πράγματα είναι φαντάσματα, όπως σας είπα πριν. Και μην πιστεύετε ότι όλα είναι φαντάσματα, ακόμα και η γάτα. Η γάτα δεν είναι φάντασμα, αλλά τα πουλιά είναι φαντάσματα. Γιατί ο δημιουργός του παιχνιδιού έφτιαξε να περνάνε μέσα από τοίχους. Μην νομίζετε, είναι δύσκολο να περνάτε μέσα από τοίχους εσείς. Γιατί η γάτα δεν είναι φάντασμα και δεν μπορεί να περάσει μέσα από τοίχους. Πάμε τώρα, είμαστε πολύ κοντά στο σπίτι μας και τώρα πρέπει να πάμε λίγο ψηλά. Περιμένετε η γάτα να φτάσει. Πάμε. Εδώ πάνω. Όποιος θέλει έναν διαφορετικό δρόμο από κάπου, να ανέβει από εδώ και να πηδήξει έτσι και να πιαστεί εδώ, ή να ανέβει από εκείνες τις σκάλες. Εδώ είναι λίγο δύσκολο, προσέξτε λίγο, γιατί είναι κάπως δύσκολο. Εγώ μια μέρα είχα πέσει από εδώ και δεν ξέρω τώρα ότι το σπίτι, άμα μπορείς να ανέβεις κάπου. Τώρα φτάσαμε στο σπίτι μας, με την κόκκινη κουβερτούλα, και πάμε τώρα μέσα. Πάμε, αυτά τα κουκλάκια που δείχνει εκεί, μερικά έφερα εγώ, ok, γι' αυτό μην νομίζετε. Πρέπει να βρείτε κι εσείς μερικά τέτοια αν θέλετε.